Λοιπόν, παιδάκια μου, η αλήθεια είναι ότι αυτά που έχετε φτιάξει τα μπιφτεκάκια είναι πολύ εντυπωσιακά και λόγω χρώματος. Και ιδιαίτερα. Ντυθήκατε και παντζαρί. Βασικά έτυχε. Στα ροζ και αυτό. στα κόκκινα. Είναι μια ιδιαίτερη συνταγή, μια light συνταγή για μπιφτέκια ή κεφτεδάκια. Ό,τι θέλετε κάντε το. Πώς είναι η γεύση, θυμίζει το παντζάρι? Δεν θέλω να φάω πρωί-πρωί πολύ μπιφτεκάκι. λίγο. Όχι. Πολύ λίγο. Πάμε λίγο Τα να δούμε. παιδάκια μας τα αρέσει. Σίγουρα. Αν το αλέσουμε λίγο περισσότερο για να μην φαίνεται, θα αρέσει σίγουρα. Είναι μια σουηδική συνταγή. Θα σας πω στη συνέχεια την μίνι ιστορία. Πάμε να δούμε λίγο τα υλικά για να σας δείξουμε πώς γίνονται αυτά τα εύκολα κεφτεδό μπιφτεκάκια. Λοιπόν, έχουμε 1 κιλό κιμά μοσχαρίσιο, 1 κρεμμύδι, 2 κουταλιές του γλυκού αλάτι, 1 κουταλιά του γλυκού πιπέρι, 2 κρόκους από αυγό, 2 κουταλιές σούπας παντζάρι, 4 κουταλιές σούπας παντζάρι, 3 κουταλιές σούπας κάπαρι, 2 πατάτες μέτριες. Και αυτά είναι όλα. Αυτά είναι. Τέλεια. Ωραία. Πάμε να δούμε πώς κάνουμε τη συνταγή μας. Εύκολο. Κιμάς μοσχαρίσιος. Κιμάς μοσχαρίσιος. Μια φορά περασμένος. Ναι. Καλή, έχω γίνει ξεφτεράκι από τα Λοιπόν. λίγα. Θα βάλουμε παντζάρι βρασμένο. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Φρέσκο ή κονσέρβα. Αυτό είναι το φρέσκο. Ωραία. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και την κονσέρβα. Σε περίπτωση που χρησιμοποιήσετε φρέσκο, εγώ θα προσθέσω και λίγο αγκουράκι τουρσί. Α, ισορροπεί ωραία τη γεύση. Ναι. Οκ. Προσθέτουμε και τα υγρά από το αγκουράκι τουρσί και λίγο από το παντζάρι για να πάρει και το χρώμα. Τα βάζουμε μέσα και απλά ανακατεύουμε. Και μας αρέσουν, είπες, και τα ζουμάκια που βγάζει και το παντζάρι. Ναι. και το αγκούρι. Λοιπόν, βάζουμε το κρεμμύδι, βάζουμε τις πατατούλες, οι οποίες έχουμε βράσει και τις έχουμε ψιλοκόψει κιόλας. Τέλεια. Αυτό το κάνουμε γιατί δεν θα μπει κάποιο αλεύρι, κάποια φρυγανιά, τίποτα, οπότε γίνεται πιο light. Κατάλαβα. Θα δέσει με την πατάτα. Αυτό που το έχετε ξανά. Ωραίο, πολύ Ωραία. ιδιαίτερη συνταγή. Είναι τι κάνουν έξω. Ωραία. Είναι σουηδική συνταγή, λέγεται Beef Lindstrom. Η ιστορία είναι λίγο περίεργη γιατί θυμίζει ψιλορώσικο φαγητό. Ναι, όντως είναι ρώσικη σαλάτα, πολλά υλικά μαζί. Παντζάρι, κάπαρι και αγκουράκι τουρσί θυμίζουν στρογκανόφ και ναι. Η ιστορία είναι ότι κάποιος Σουηδός έκανε ένα τραπέζι, ήταν κοντά στη Ρωσία από το Σαντ Πίτερσμπουργκ και την έφερε στη Σουηδία και από τότε έχει ονομαστεί Beef Lindstrom. Είναι ό,τι πιο light, γιατί όπως είπαμε δεν έχει κάποια φρυγανιά, κάποιο αλεύρι, οτιδήποτε. Μπορείτε να το ψήσετε και στο φούρνο. Εγώ τώρα θα το ψήσω στο τηγάνι. Το τηγάνι θα δώσει μια πολύ ωραία γεύση, να το πω. Όπως βλέπετε το κιμά είναι πολύ εύκολο να το κάνετε, έτσι. Δεν θέλει κάτι άλλο. Πιέζουμε. Άρα ούτε θα αλευρώσουμε κατευθείαν να ψήνουμε. Τίποτα. Μπορούμε να βάλουμε λίγο αλατάκι, λάδι, έξτρα. Αλλά δεν χρειάζεται και συνοδευτικό, τα έχει μέσα όλα. Βάζει είναι ένα πλήρες γεύμα. Και είναι ένα πλήρες γεύμα. Κάνουμε τα μπιφτεκάκια, τα ψήνουμε. Μπορούμε να συνοδεύσουμε πατάτες, αγκουράκι τουρσί, αυγό τηγανιτό, όπως έχω κάνει και εγώ. Αν θα δείτε σε μένα δεν έχει πάρει πολύ χρώμα, θα βγάλει και από το παντζάρι. Στη Σουηδία και στην Νορβηγία που μου είπες γενικά κάνουν τέτοιου είδους κιμάδες, δηλαδή με άλλα υλικά. Κάνουνε και τους γλυκίζει λίγο. Γι' αυτό και βάζουμε το τουρσί, το παντζάρι και το αγκουράκι. Για να δώσει μια ισορροπία στην ουσία στο φαγητό μας. Ωραία. Μαράκι, ρίξε λίγο ζουμάκι. Εγώ θέλω. Μαράκι, ζουμί από το παντζάρι, βρε. Εδώ. Καλά, καλέ ζουμάκι πες και εσύ το κορίτσι μας. Εντάξει. Αμέσως να το προγγίξεις. Εγώ θέλω να ρίξω και το ζουμί για να πάρει ένα πιο ελκυστικό χρώμα. Όχι, εγώ τρελαίνω που έχετε ντυθεί στα χρώματα του παντζαριού σήμερα. Εντάξει, ταιριάζει. Όχι, φοβερό. Το σκεφτήκατε ή έτυχε? Όχι, έτυχε. Είναι μια πολύ εύκολη συνταγή, πολύ καλή συνταγή να δώσετε και στα Πολύ παιδιά. ιδιαίτερη και πολύ διαφορετική. Πατάτα, λαχανικά, όλα μαζί μέσα. Καλά, παντζάρι τα παιδιά με τίποτα. Εγώ Οπότε που το δοκίμασα στα ματίνα μου ήταν πολύ ωραίο. Πολύ νόστιμο. Εγώ αυτό βάζουμε λεμονάκι ή όχι μετά? Δεν πάει. Θα δεις δεν ότι δεν πάει. Έχει κάποια γλυκύτητα. Ναι. Εγώ αφήνω το κομματάκι έτσι ολόκληρα. Ξαναλέω, εάν θέλετε να το δώσετε σε παιδάκια. Θα αλέθουμε. Ναι. Καλύτερα, ναι, για να μην φαίνονται. Λοιπόν. Πάντως το κόκκινο χρώμα το διατηρούν. Θα Ναι. ψήνεις λίγο από τη μία, λίγο από την άλλη. Λίγο μία από την άλλη. Και μετά θα μπουν και φούρνο. Εξαρτάται τι θέλει ο καθένας. Εγώ τα έψησα σε αυτά που έχω κάνει εδώ πέρα. Λίγο στο τηγάνι, 1-2, φούρνο 10 λεπτάκια περίπου. Μάλιστα, για να ψηθούν σίγουρα καλά και να πάρουν και ωραίο χρώμα. Εάν τα κάνετε λεπτά, μπορείτε να ψήσετε το τηγάνι. Μπορείτε να ξαναβάλετε κατευθείαν στο φούρνο, όπως έχω ξαναπεί. Αλλά τέλεια. Δεν θα είναι τόσο ωραία, έτσι. Ένα τηγανάκι και φούρνο είναι το top. Beef Lindstrom,
σουηδικό συνταγή. Δεν είναι τα κλασικά σουηδικά κεφτεδάκια. Κάτσε, γιατί θα γίνω εγώ κεφτεδάκι τώρα. Ή πώς γίνεται και έρχεται ακριβώς, κοίτα το, στη θέση μου. Ο καπνός. Θα αρχίσω να κάνω έτσι όπως στην ταινία. Παιδάκια, μπράβο, ψήστε μερικά να τα δοκιμάσουμε. Έχουμε ρεζερβέ, Τίνα, Παπανότα, ο Φραγκολιάς έφαγε ένα πριν. Φραγκολιά, πώς είναι η γεύση, για πες. Ναι, Χεροπολί Χερόπουλος. Είναι λίγο διαφορετικό. Το νιώθεις το πατζάρι. Ναι, το νιώθεις. Το νιώθεις ωραία. Το νιώθεις ωραία, ναι. Δηλαδή, γιατί τα παιδιά με το πατζάρι δεν έχουν καλή σχέση. Αυτό λέω, δεν είναι πατζαρίλα. Όχι, δεν είναι πατζάρι. Η τελική αίσθηση. Δεν το βλέπεις, είναι γλυκό, οπότε δεν έχει άσχημα. Άξιος φαγητό και ήρθες. Έτσι, το πατζάρι αν δεν το βλέπεις είναι γλυκούλι. Βέβαια για τα δικά μου τα γούστα, όχι ότι είναι πολύ ωραίο, εγώ θα το ήθελα έτσι να ήταν και αυτό πίκλα. Όπως το αγκουράκι να ήταν και το πατζάρι, αλλά στην Ελλάδα είναι δύσκολο.